Γεια σας, είμαι ο Άρης και άλλο ένα επεισόδιο, το δεύτερο επεισόδιο επιβίωσης Minecraft και θα κάνουμε σήμερα mining. Σε αυτό το επεισόδιο θα κάνουμε mining, θα ψάξουμε για ορυκτά και για διάφορα πράγματα. Θα σταματήσω λίγο το βίντεο μέχρι να φύγουν τα τέρατα και να κοιμηθώ. Και τα λέμε σε λίγο. Ωραία, κοιμήθηκα και συνεχίζουμε το βίντεο. Ένα creeper. Από το creeper τώρα. Αυτό σκάει και για να το πολεμήσετε πρέπει να το κάνετε αυτό το πράγμα. Ναι, δικό μου λάθος. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Να το ξέρετε ότι είναι επικίνδυνο. Και λέω να κάνω κάπου εδώ την τρύπα μου για να ψάξω τα ορυκτά. Σκελετός. Θα την κάνω πιο κοντά στο σπίτι. Κάπου εδώ. Ωραία. Και θα την κάνω έτσι σαν σκαλιά για να μπορέσω να ανέβω μετά. Και φτάσαμε στην πέτρα και έχω αξίνα. Ωραία. Βάζω και την αξίνα μου και θα αρχίσω να ψάχνω ορυκτά και θα σκάβω βαθιά μέσα στη γη. Και αν είμαστε τυχεροί μπορεί να βρούμε και άιρον και διαμάντια και λάβα. Βέβαια δεν νομίζω να βρούμε διαμάντια από τώρα, αλλά δεν ξέρεις. Σιγά σιγά θα βάζω και τους πυρσούς για να μην έχει σκοτάδι μέσα. Και συνεχίζω κανονικά. Ωραία, φτάσαμε στο cobblestone. Θα σκάψω αρκετά βαθιά γιατί τα διαμάντια είναι αρκετά βαθιά. Ναι, εκεί είμαστε πολύ πάνω ακόμα. Ωραία. Και γενικά και ό,τι ορυκτό να βρούμε καλό είναι. Και κάρβουνο πρέπει να ψάξουμε. Γιατί πρέπει να φτιάξουμε πυρσούς. Έφτιαξα λίγους που έκαψα τον κορμό. Αλλά θέλω κι άλλους. Σιγά σπάει και η αξίνα σιγά σιγά. Ωραία. Και χώμα. Ναι. Χάλια μέχρι τώρα, δεν έχουμε βρει τίποτα. Θα συνεχίσω από εδώ. Θα το κλείσω αυτό. Κάπου υπάρχει ένα σκελετός. Ωραία, να βάλω... μόνο αυτή έχω. Τέλος πάντων, να συνεχίσω. Και ας ελπίσω πως θα βρω καλά πράγματα. Όχι, τίποτα. Χάλια. Γιατί? Μόνο πέτρα. Τέλος πάντων. Δεν υπάρχει τίποτα. Μόνο cobblestone. Εντάξει, θα ψάξω για ευθεία τώρα, θα κάνω μια ευθεία.
Για να δούμε. Ναι, iron. Και αυτό είναι το iron. Ορίστε. Γι' αυτό ήθελα να ψάξω και να βρω. Για να δω και πόσα είναι. Πρέπει να μαζέψω αρκετά τέτοια. Εντάξει, δεν μπορώ να πω πώς. Το 5, 4. 4. Εντάξει, δεν είναι και πολλά, αλλά για πρώτη φορά καλά είναι. Πρέπει να φτιάξω και πανοπλία για να προστατεύομαι από τα χτυπήματα και να μην χάνω τόσο εύκολα τη ζωή μου. Μόνο 4 iron μέχρι τώρα. Εντάξει, δεν είναι και πολύ καλό. Ναι. Χάλια. Ας ψάξουμε και από εδώ. Μήπως βρούμε τίποτα. Ωραία, δεν βρήκαμε τίποτα. Κάρβουνο. Ωραία. Και από ό,τι φαίνεται πάρα πολύ. Καλό αυτό. Μπορώ να ψήνω. Στο φούρνο μπορώ να βάλω και κάρβουνο. Και μπορώ και να φτιάξω και πυρσούς επίσης. Είναι χρήσιμο το κάρβουνο. Εντάξει, καλά είναι. Και μετά, αν έχετε δει και το προηγούμενο επεισόδιο, είχα βρει μια σπηλιά λίγο πιο δίπλα από το σπίτι μου. Θα πάω σε αυτήν τώρα. Θα φτιάξω λίγους πυρσούς και θα πάω. Επίσης, το iron που βρήκα, αυτό θέλει ψήσιμο για να φτιάξει τα πράγματα. Είναι ακατέργαστο. Όχι, βρέχει. Να πάρει. Να φτιάξω τους πυρσούς. Δεν θυμάμαι που είναι η σπηλιά. Να, η σπηλιά. Αν και δεν νομίζω να είναι πολύ μεγάλη. Νομίζω μπορεί να οδηγεί και σε αδιέξοδο. Όχι. Το καλό είναι δεν οδηγεί. Βρήκαμε και λίγο iron. Ωραία, ας το σπάσω. Δεν έχω αξίνα. Εντάξει, ωραία, καλά είναι. Όχι, όχι. Εντάξει, δεν είναι πρόβλημα που έσπασε η αξίνα. Μπορώ να φτιάξω ένα craft table και να φτιάξω άλλη. Ορίστε. Κανένα πρόβλημα. Συνεχίζουμε. Όλο το επεισόδιο, ξέρω είναι λίγο βαρετό τώρα το επεισόδιο που ψάχνουμε για ορυκτά, αλλά υπομονή γιατί πρέπει να ψάξω αναγκαστικά για ορυκτά. Είναι αναγκαστικό. 2 κάρβουνα. Αδιέξοδο. Αλλά μπορεί και να συνεχίζει. Καλό είναι να σκάβετε λίγο και τις σπηλιές. Χρειαζόμαστε πολύ το iron για να φτιάχνουμε πράγματα και διάφορα εργαλεία. Δεν έχω.
αρέσει αυτό το υλικό. Ναι, είναι... Εντάξει, καλά ήτανε. Βέβαια θα ήθελα να έχει πιο πολλά πράγματα, αλλά... πολύ δύσκολο. Βράδιασε κιόλας. Τώρα θα έρθουν και τα ζόμπι μέσα. Εντάξει, δεν είναι πρόβλημα αυτό. Κρίμα. Τι ήταν αυτό? Μάλλον τίποτα. Εντάξει, κάτι θα υπάρχει, δεν γίνεται. Θέλει ψάξιμο. Και δεν έχει και σπηλιές εδώ πέρα. Τι να κάνουμε? Αυτός ο τόπος μας έτυχε. Τι? Αυτό το πέταξα. Ωραία, για να δούμε μήπως έχει και εδώ τίποτα. Το καλό είναι ότι έχουμε πολύ cobblestone. Δεν θα φτιάξουμε ξύλινα εργαλεία ξανά. Ναι, έχουμε αρκετό. Αυτό εδώ να το κλείσουμε. Δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει. Λοιπόν... Είμαστε 5 level. Τα level θα τα χρειαστούμε για να μαγεύουμε τα όπλα μας μετά. Θα σας το δείξω κάποια άλλη στιγμή πώς θα μαγεύετε τα όπλα σας, αφού βρω διαμάντια. Γιατί έτσι φτιάχνετε και με obsidian φτιάχνετε για να μαγεύουμε τα όπλα μας. Ή τα πετάει. Ναι, αλλά δεν υπάρχει τίποτα. Αυτό δεν το είδα. Α, καλά. Α, καλά. Ό,τι να είναι. Πέρασα και δεν είδα τόσο iron. Καλά, ωραία είναι. Από το τίποτα καλό είναι και αυτό. Αρκετό κάρβουνο έχει. Εντάξει, μετά σε κάποιο σημείο θα... Συνήθως όπου έχει κάρβουνο έχει αρκετό μαζί. Είναι πολύ εύκολο να βρεις κάρβουνο. Σε σπηλιές, αν κάνεις mining είναι λίγο δύσκολο. Εντάξει, έχουμε αρκετό. Μπορούμε να ψήνουμε με κάρβουνο και όχι με ξύλο τώρα. Στο τζάκι. Ναι. Και με το κάρβουνο ανεβαίνουμε και πολύ γρήγορα level επίσης. Αυτό ήταν. Ωραία. Δεν θέλω να φύγω από τώρα. Μπορεί βέβαια. Αλλά θέλω να ψάξω λίγο ακόμα για να βρω και άλλα πράγματα. Όπως κάποια στιγμή μετά πρέπει να βρούμε και redstone. Λίγο δύσκολο γιατί πρέπει να βρούμε λάβα. Συνήθως εκεί είναι το redstone. Και είναι σημαντικό για τις κατασκευές. Βέβαια αυτά τα δούμε στην πορεία. Δεν χρειάζεται να σας τα λέω από τώρα. Απλά σας το είπα για να έχετε μία ιδέα τουλάχιστον. Ναι.
Να βγω από τώρα. Μπας. Δεν θέλω να το διακινδυνεύσω. Αν δεν είχα τόσα πράγματα πάνω μου, ναι, θα έβγαινα. 15. Μισώ αυτά τα blocks. Δεν τα θέλω. Τα ξαναπήρα. Και αυτά. Δεν τα θέλω. Ωραία. Τώρα θα φτιάξω άλλη μία αξίνα. Δεν έχω sticks. Ορίστε, θα αφήσω το craftable εδώ. Και θα συνεχίσω το σκάψιμο εδώ πέρα. Να βάλω και ένα πυρσό. Και ας ελπίσουμε να βρούμε κάτι καλό. Βέβαια, για να βρω κάτι καλό πρέπει να σκάψω πιο βαθιά. Ωραία, θα σκάψω λίγο. Δεν θέλω να σκάψω πολύ βαθιά. Ναι. Ποιος ξέρει τι μπορούμε να βρούμε. Ίσως διαμάντια. Άλλο λίγο. Ωραία. Εδώ φτάνει. Και τώρα και άλλο σκάψιμο. Ευθεία. Ναι, είναι λίγο βαρετό, αλλά είναι αναγκαίο. Ωραία, αυτό σπάει με αυτό, με το φτιάρι. Θα μαζέψω λίγο, γιατί με αυτό κοίτα να δεις, ξέρω το όνομά του. Λέγεται gravel. Με το αυτό λέγεται gravel, δηλαδή χαλίκι στα ελληνικά. Σκελετός. Ελπίζω να ήταν από κάποια σπηλιά διπλανή εδώ. Τρόμαξα. Και αυτό εδώ είναι το flint. Λέγεται flint. Και με αυτό ουσιαστικά μπορούμε να φτιάξουμε τα τόξα. Και θα το δούμε στην πορεία. Για να φτιάξουμε τόξα βέβαια πρέπει να έχουμε φτερό. Ωραία. Αρκετά. Συνεχίζουμε τώρα ευθεία. Α, ναι, και το gravel, δηλαδή το χαλίκι, τι ήθελα να πω. Το βλέπετε ότι το gravel έγινε flint. Και με αυτό μπορούμε να φτιάξουμε και το flint and steel για να βγάζουμε φωτιά επίσης, για να ανάβουμε την πύλη του nether. Αυτό πρέπει να το σπάσεις πολλές φορές και γίνεται μετά flint από κάποιες φορές. Πρέπει να το σπάσεις πολλές φορές για να σου δώσει το flint. Ό,τι τυχαίνει. Συνεχίζουμε. Και τι έχει dirt. Λάθος μου. Ωραία. Συνεχίζουμε τώρα το ψάξιμο. Ναι. Γιατί δεν έχει τίποτα. Δεν μπορεί. Τι ήταν αυτό. Σοβαρά.
Λοιπόν, δεν... Μήπως έχει σπηλιά από πάνω. Ναι, τέλος πάντων. Και μετά πάμε από εκεί στην παραλία, οπότε ουσιαστικά είμαστε σε ένα νησί που δεν είναι και πολύ πλούσιο στα ορυκτά. Άρα, δηλαδή αν είχα κάνει σε ένα βουνό θα ήταν καλύτερο. Βγαίνουμε έξω. Ναι. Εντάξει, δεν τα πήγαμε και πολύ καλά, αλλά για πρώτη φορά είναι οκ. Πηγαίνουμε τώρα στο σπιτάκι μας. Να βάλω και ένα πρισόπεδο εδώ πάνω. Άντε μπες. Ωραία. Και παίρνουμε και την πριζόλα. Βάζουμε μερικές που είναι το κάρβουνο. Ορίστε. Τι θέλω να πυρσούς. Ωραία. Βάζουμε το cobblestone μέσα στο chest. Πρέπει να φτιάξω κι άλλο. Και τώρα πρέπει να ψήσουμε το iron. Το οποίο ψήνεται στο τζάκι όπως πάντα. Που όλο να το ψήσεις. Ωραία. Να φτιάξω ένα δεύτερο τζάκι γιατί η δουλειά δεν γίνεται με ένα. Να βάλω. Ορίστε, βάζω 2 κάρβουνα μέσα. Και... τι είναι αυτό? Α, το κρέας, σάπιο κρέας. Ζαχαροκάλαμα. Τα ζαχαροκάλαμα μπορείς να τα φυτέψεις. Έτσι όπως είναι τώρα εδώ μπορώ να τα φυτέψω. Δηλαδή αν βρείτε ζαχαροκάλαμα, σπάστε τα και ξαναφυτέψτε τα σε ένα μέρος κοντά στο σπίτι σας. Και αυτό θα ξαναβγούνε. Τώρα αυτά θα φτάσουν στα 3 πάνω στο ύψος και ουσιαστικά έτσι αναπαράγονται και είναι ατέλειωτα. Θα φτιάξω κάποια στιγμή και μία φάρμα, αλλά μέχρι στιγμής... Να τη σπηλιά που είχα βρει. Καλά. Πού είναι? Μου έχει σπάσει τα νεύρα. Πού είσαι? Ναι, τέλος πάντων θα κάνω άλλο λίγο. Θα ψάξω άλλο λίγο. Μόνο που θα προετοιμαστώ. Θα πάρω τα κατάλληλα εργαλεία και θα έρθω σε λίγο. Επέστρεψα και θα ψάξω τη σπηλιά. Μάλλον το βίντεο θα μπορεί να βγει 30 λεπτό. Το βίντεο μάλλον θα βγει 30 λεπτό. Μπορεί και 40 λεπτό. Πού είναι? Θα το σπάσω. Τέλος πάντων, θα το σπάσω τώρα. Ναι. Επειδή δεν είδα αυτή τη σπηλιά, θα βγει μάλλον 40 λεπτό ή 30 λεπτό. Δεν ξέρω ότι προλάβω. Και ας ελπίσουμε πως θα έχουμε περισσότερη τύχη.